Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Με υγεία πάνω απ' όλα. Υγεία για όλο τον κόσμο. Με αγάπη και πολύ χαρά. Πολλά χαμόγελα, ατέλειωτα χαμόγελα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη και κουράγιο να συνεχίζω να είμαι εδώ κοντά σας πολλές φορές την ημέρα, με κάθε like που κάνετε στα βίντεό μου, με κάθε καινούργια εγγραφή στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο σας. Εάν είστε καινούργοι στο κανάλι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Επίσης, να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε στην πλειοψηφία τους είναι άχρονα, άρα μπορεί να ανατρέξετε αν το επιθυμείτε και σε παλαιότερα ανοίγματα, γιατί σίγουρα κάποια χρήσιμα στοιχεία θα έχετε να πάρετε και από εκεί. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο και υπενθυμίζω ακόμη μία φορά πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Άρα αυτό σημαίνει ότι μπορεί να σας ταιριάζει όλο το story που εγώ θα σας αφηγηθώ για το εκάστοτε θέμα, όμως δεν σας εγγυώμαι ότι θα έχει και την ίδια κατάληξη με αυτή που θα δούμε στο άνοιγμα που θα κάνουμε εδώ. Οπότε, αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link και αν αναρωτιέστε πού είναι η περιγραφή, είναι το κουτάκι που ανοίγει μόλις πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας ένα πολύ αγαπημένο σας θέμα. Σε 24 ώρες θα έχεις μια πολύ μεγάλη έκπληξη. Θετική, πάντα θετικότατη. Και επίσης, εντάξει, αν δεν είναι 24 ώρες και είναι κάτι της παραπάνω, θα με συγχωρέσετε φαντάζομαι. Οπότε πάμε να επιλέξετε από τις λατρεμένες μου πεταλούδες εδώ, λευκή, χρυσαφή και ροζ. Η ροζ είναι η πιο ζωηρούλα βλέπω. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και για να ξεκινήσουμε εδώ με την ταρό του Όσο να μας δώσει, αν είναι, έτσι, το στοιχείο της έκπληξης. Τι είναι αυτή η έκπληξη? Δεν έχουμε εδώ το στοιχείο της έκπληξης. Έχουμε μία κάρτα η οποία ονομάζεται Moment to Moment. Λεπτό προς λεπτό λοιπόν. Και αν παρατηρήσετε, καλά εκτός του ότι έχει κάτι υπέροχα χρώματα, έτσι δεν το συζητώ, σαν πίνακας είναι, ο κύριος αυτός ο Κινέζος προσπαθεί, ή ότι είναι Κινέζος είναι, τέλος πάντων κάπου από εκεί, προσπαθεί να ισορροπήσει. Γι' αυτό κρατά τα χέρια του ανοιχτά. Γιατί οι κάρτες, η κάρτα η συγκεκριμένη αναφέρεται στις ισορροπίες, στην αναζήτηση ισορροπιών. Από εκεί και πέρα όμως έχει και άλλο ένα πάρα πολύ σημαντικό μήνυμα και είναι το εξής, ότι ζούμε τη ζωή μας στιγμή προς στιγμή, στο τώρα.
Είναι κάτι που έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές, γιατί ακριβώς οι άνθρωποι συνηθίζουμε να ζούμε στο παρελθόν και στο μέλλον. Χάνουμε το τώρα μας, χάνουμε ό,τι πιο σημαντικό υπάρχει στη ζωή μας. Γιατί οι στιγμές αυτές δεν γυρίζουν πίσω. Το παρόν δεν γυρίζει πίσω. Το παρελθόν έχει περάσει, κρατάμε τις εμπειρίες, τη σοφία που μας έφερε και το μέλλον επίσης δεν το γνωρίζουμε. Άρα ζούμε στιγμή τη στιγμή, κρατούμε όσο μπορούμε καλύτερες ισορροπίες στη ζωή μας και πάμε να δούμε τελικά το στοιχείο της έκπληξης. Πού θα το δούμε? Θα δω εσάς βέβαια πρώτα, αρχιέρεια παιδιά εδώ. Και νομίζω με την αρχιέρεια ότι κάποιες και κάποιοι από εσάς βιώνετε μία κατάσταση η οποία πραγματικά είναι ομιχλώδης. Κάπου μέσα σας μπορεί να νιώθετε ότι σας έχουν πει ψέματα, σας έχουν κοροϊδέψει, ότι σας έχουν αποκρύψει πράγματα και μπορεί να έχετε και απόλυτο δίκιο. Ό,τι σας λέει το μέσα σας πρέπει να το εμπιστεύεστε απόλυτα. Είναι μία από τις κάρτες που το λέει αυτό. Ότι έχετε απεριόριστες ψυχικές ικανότητες και ότι αν τις εμπιστεύεστε είναι σίγουρο ότι θα αποφύγετε πολλές κακοτοπιές στη ζωή σας. Επίσης η αρχιέρεια υπόσχεται και αποκαλύψεις, την αποκάλυψη της αλήθειας. Άρα είναι πολύ πιθανό να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί θέλετε να αποκαλυφθεί μια αλήθεια, θέλετε να ξεκαθαρίσει μια κατάσταση και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάμε όμως να δούμε. Μάλιστα, Βασιλιάς Πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. 2 πεντάκτηνο, παιδιά, τυχαίο. Δεν νομίζω. Ίδιες κάρτες. Έχουν λίγο διαφορετικούς συμβολισμούς σίγουρα, γιατί εδώ είμαστε σε μία εντελώς διαφορετική φιλοσοφία. Η ταρό του Όσο, όπως και να το κάνουμε, εννοείται ότι είναι επηρεασμένη από την ανατολική φιλοσοφία. Όμως, αντικειμενικά είναι οι ίδιες κάρτες. 2 πεντάκτηνα, 2 πεντάκτηνα. Αστέρι. Μάλιστα. Εντυπωσιακές εξελίξεις. Λέτε τελικά η έκπληξη να είναι οι ισορροπίες. Παιδιά, εδώ πάντως έχουμε απάντηση στο 100% και μάλιστα πάρα πολύ γρήγορα. Έκπληξη εδώ. 8 μπαστούνι. Η κάρτα την οποία ονομάζουμε ταχύτητα, γιατί οι εξελίξεις που φέρνει είναι ραγδαίες, δεν τις προλαβαίνεις, αέρας γίνονται, μπαμ και έρχονται κατά πάνω σου. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο η κάρτα έχει συνδεθεί και με τις σύγχρονες επικοινωνίες, που στέλνουμε ένα mail ή ένα μήνυμα και το παίρνει ο άλλος αμέσως, και ακόμη με τον κεραυνοβόλο έρωτα. Γιατί τι είναι ο κεραυνοβόλος έρωτας? Βλέπουμε τον άλλον, μπαπ, πάρ' τους κάτω και τους δύο. Λοιπόν, για να δούμε παρακάτω. Κρίση. Και 9 μπαστούνια. Μάλιστα. Λοιπόν, όντως, εδώ είπαμε έχουμε το στοιχείο της έκπληξης. Επίσης, έχουμε εξελίξει σε κάποια ερωτική υπόθεση.
που ίσως, έτσι, αυτό να είναι που σας απασχολεί. Να δείτε τι θα γίνει με μια ερωτική υπόθεση, που μπορεί να πιστεύετε ότι σας έχουν πει ψέματα και λοιπά, αυτά που σας είπα για την αρχιέρεια. Βασιλιάς πεντάκτηνο. Είναι ο βασιλιάς ο πιο σταθερός από όλους τους βασιλιάδες. Ένας άνθρωπος πεισματάρης, εργατικός, θέλει να ζει τη ζωή καλά, με ανέσεις, με πολυτέλειες, έτσι, αυτό είναι μέσα στις πρώτες του επιθυμίες. Εργάζεται σκληρά για αυτό, μπορεί να κινείται σε τραπεζικούς κύκλους, σε επιχειρηματικούς, σε real estate, σε μεσητικά, έτσι, με περιουσιακά στοιχεία κλπ. Βλέπω λοιπόν ότι αυτός ο βασιλιάς προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες που είναι μακριά σας. Αντίστοιχα βέβαια για τους κυρίους της παρέας η βασίλισσα, έτσι. Προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες, τα καταφέρνει γιατί η κάρτα είναι στο στοιχείο του, είναι πεντάκτηνα. Οπότε τα πεντάκτηνα ούτως ή άλλως πάντοτε έχουν μια πολύ θετική διάθεση προς τη ζωή και θέλουν να απολαμβάνουν τη ζωή, άρα τα καταφέρνει, τις κρατά, τις βρίσκει τις ισορροπίες του και και μόλις το καταφέρνει αυτό, αμέσως ξαναγεννιέται μέσα του ή μέσα της η ελπίδα και η πίστη ότι κάτι μπορεί να αλλάξει και να είστε και πάλι μαζί. Και πάρα πολύ σύντομα όμως, θα έχετε νέα από αυτόν τον άνθρωπο. Είτε μήνυμα θα σας στείλει, είτε ξαφνικά θα τον δείτε ή θα την δείτε μπροστά σας. Ή ναι, θα σας καλέσει να βρεθείτε να βγείτε έξω κάτι. Να πω ότι εδώ έχουμε και το ζώδιο του υδροχόου με το αστέρι. Και να πω επίσης εδώ, μάλλον εδώ με την κρίση, Μεγάλη Αρκάνα, που είναι μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Και αυτό τι σημαίνει τώρα? Σημαίνει ότι μπορεί η σχέση αυτή να έχει μία χρειά καρμικότητας. Οι καρμικές σχέσεις είναι δύσκολες σχέσεις, είναι επίπονες σχέσεις, γιατί λέγεται ότι έχουν να κάνουν με υπόλοιπα από προηγούμενες ζωές. Και κάτι άλλο επίσης πολύ σημαντικό είναι ότι δεν είναι κατά ανάγκη ότι ήσασταν ζευγάρι στην προηγούμενη ζωή με αυτόν τον άνθρωπο. Μπορεί να ήταν το παιδί σας ή μπορεί να ήσασταν το παιδί του. Μπορεί να ήσασταν αδέρφια, μπορεί οποιαδήποτε σχέση, στενή σχέση βέβαια, η οποία για κάποιον λόγο ευνίδια διεκόπη και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να συναντηθείτε και πάλι, να ξαναανταμώσετε σε αυτή τη ζωή και να διορθώσει εδώ ο άνθρωπος αυτός λάθη και καρμικά χρέη που έχει απέναντι στον εαυτό του και απέναντι σε εσάς. Άρα λοιπόν εδώ θεωρώ ότι είναι πολύ πολύ πιθανόν να σας ζητήσει συγγνώμη. Καθώς επίσης να σας ζητήσει να είστε και πάλι μαζί. Γιατί η κάρτα μπορεί να φέρει αναγέννηση. Αφύπνιση, είναι μια κάρτα αφύπνισης. Μπορεί να φέρει αναγέννηση σε μια σχέση. Όμως θέλω να προσέξετε το εξής. Όλα αυτά ωραία και καλά. Εδώ όμως το 9 μπαστούνι σας προειδοποιεί ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να έχει πολύ σοβαρά δικά του, έτσι, δεν ευθύνεστε εσείς, πολύ σοβαρές πληγές.
Και αν αυτό δεν το συνειδητοποιήσει μόνος του ή μόνη της, δυστυχώς κανένας δεν μπορεί να τους βοηθήσει. Χρειάζεται εδώ να αναγνωρίσουν τι ακριβώς συμβαίνει και να πράξουν ανάλογα, δηλαδή να προσπαθήσουν να ζητήσουν βοήθεια, να βοηθήσουν τον εαυτό τους. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Όσο και να υπάρχει αγάπη ανάμεσά σας, όσο και να υπάρχει πάθος, τα προβλήματα θα βγαίνουν στις σχέσεις μας. Τα βγάζουμε, τις πληγές μας τις βγάζουμε. Οπότε εκεί η κατάσταση πραγματικά είναι πολύ δύσκολη, έτσι. Σας προειδοποιώ, όσες και όσους σας ταιριάζουν αυτά που σας λέω, σας προειδοποιώ ώστε να λάβετε τα μέτρα σας. Τουλάχιστον έτσι, να είστε, εγώ τουλάχιστον να σας το έχω πει και εσείς από εκεί και πέρα ο καθένας σας πράττει κατά βούληση. Μάλιστα. Εδώ έχουμε την κάρτα του συμβιβασμού. Εδώ έχουμε την κάρτα που λέει άστο να φύγει, άστο να περάσει. Άρα δεν θα είναι τόσο εύκολες οι εξελίξεις. Δηλαδή, περισσότερο σαν ένα πυροτέχνημα το βλέπω. Γιατί μπορεί και εσείς από τη δική σας την πλευρά να επαναστατήσετε και να πείτε ότι οκ, εντάξει, θέλουμε να είμαστε μαζί, αλλά πρέπει να τα καταφέρουμε μαζί, να είμαστε μαζί. Πρέπει και οι δύο να εξελίξουμε τους εαυτούς μας. Παιδιά, πάντως εδώ έχουμε τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας. Και η δύναμη είναι μία απολύτως εσωτερική κάρτα. Αναφέρεται στην εσωτερική μας δύναμη. Βεβαίως είναι και μία κάρτα που μπορεί να υποδηλώνει το ερωτικό πάθος, παρόλο που σε αυτήν την ταρό αυτό το σενάριο δεν υπάρχει. Εδώ έχουμε τη δύναμη, κουράγιο ονομάζεται η κάρτα και είναι κυριολεκτικά αυτή η δύναμη που βλέπετε πως ένας σπόρος φυτρώνει μέσα στα βράχια, μέσα στις πέτρες. Λοιπόν, οπότε ας μην επεκταθώ πολύ στις ερμηνείες της κλασικής ταρό από τη στιγμή που χρησιμοποιώ τώρα την ταρό του Όσο για διευκρινήσεις, τις οποίες όμως δεν έχουμε πάρει. Έτσι, δεν έχουμε πάρει. Δηλαδή, θεωρώ ότι σαφέστατα και θα συναντηθείτε και δεν το περιμένετε με το 8 μπαστούνι, με τίποτα δεν το περιμένετε. Ό,τι μπορεί να έχει σκεφτεί, να έχει αναθεωρήσει διάφορα πράγματα, δεν έχει θεραπεύσει τις πληγές του ή τις πληγές της. Οπότε όλα τα υπόλοιπα είναι να είχαμε να λέγαμε. Μία τελευταία κάρτα, παιδιά, αν θέλουν να μας πούν κάτι. Όχι. Λοιπόν, εδώ έχουμε την κάρτα του στρες. Άρα αυτό εμένα μου λέει ότι θα δημιουργηθεί μία αρνητική κατάσταση και πάλι. Θα βρεθεί, δηλαδή, πώς θεωρώ ότι τι εξέλιξη θα υπάρξει με όλα αυτά με όλες αυτές τις κάρτες που έχω ανοίξει. Ότι θα συναντηθείτε. Μπορεί να ξεκινήσει και κάτι από την αρχή πάλι, έτσι, όντως, να είστε μαζί. Αλλά αυτό θα κρατήσει πολύ λίγο. Θα κάνετε πιθανότατα κάποιους συμβιβασμούς, θα αφήνετε πράγματα, έτσι, θα τα αφήνετε να περνούν, αλλά κάποια ώρα μέσα σας θα τυθασεύσετε τον εαυτό σας. Και θα πείτε, γιατί είναι πολύ πιθανό να βιώνετε και ένα έντονο στρες με όλο αυτό. Δηλαδή όταν έχουμε δίπλα μας σύντροφο, έναν άνθρωπο που έχει πολύ βαθιές πληγές και δεν το αναγνωρίζει ούτως ώστε να ζητήσει βοήθεια από ειδικούς, φυσικά και αυτό μας στρεσάρει αφάνταστα.
Άρα λοιπόν θεωρώ ότι κάποια στιγμή θα ανακτήσετε την αυτοπεποίθησή σας, να πω, την αυτοκυριαρχία σας πιο σωστά, και θα αποχωρήσετε. Αυτό πιστεύω ότι θα συμβεί στην προκειμένη περίπτωση, γιατί ο άνθρωπος αυτός πρέπει να κάνει πάρα πολύ δουλειά, αν και εφόσον βέβαια μπορεί, γιατί δεν μπορούν όλοι οι άνθρωποι να κάνουν ψυχοθεραπεία, γιατί δεν το αντέχουν όλοι οι άνθρωποι, είναι μια δύσκολη διαδικασία, δεν είναι κάτι απλό. Έρχεσαι αντιμέτωπος με τον ίδιο σου τον εαυτό. Αυτά για εσάς, αγαπημένες και αγαπημένοι. Πάντως την έκπληξη την είδαμε. Δεν έχετε παράπονο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά, και πάμε να δούμε ποια θα είναι αυτή η έκπληξη. Ναι, ξεχάστηκα, αλλά το θυμήθηκα πολύ σύντομα, ότι ανοίγω εδώ σήμερα από την Ταρό του Όσο, πρώτη καρτούλα, να δούμε την έκπληξη. Αν μας τη φανερώσει εδώ, μπορεί να μας τη φανερώσει κάπου παρακάτω. Wow. Δεν είναι έκπληξη αυτή, δεν ξέρω κιόλας, έτσι, δεν ξέρω κιόλας. Γενικά δεν έχει το στοιχείο της έκπληξης η κάρτα, αλλά είναι μία λατρεμένη, υπέροχη, εξαιρετική κάρτα, γιατί είναι η αυτοκράτηρα, παιδιά. Είναι η κάρτα εδώ, ονομάζεται δημιουργικότητα, και βέβαια αυτό είναι η αυτοκράτηρα. Είναι η σύνδεσή μας με τη δημιουργία, είναι το αρχέτυπο της μητέρας. Φυσικά εννοείται ότι και ένας σύντροφος στη ζωή μας μπορεί να παίξει αυτό το ρόλο. Και όταν εμφανίζεται κάτι στη ζωή μας, πάει πάρα πολύ καλά. Είτε σε όποιον τομέα δηλαδή μπορεί να σας ενδιαφέρει, είτε στα επαγγελματικά σας, είτε στα προσωπικά σας. Στα επαγγελματικά φέρνει πολύ μεγάλη δημιουργικότητα, μία γυναίκα στον επαγγελματικό σας χώρο που μπορεί να σας βοηθήσει, να σας στηρίζει. Επίτευξη στόχων. Στα αισθηματικά προμηνεί μία περίοδο η οποία πάει μπροστά το συναίσθημα και πίσω η λογική, και βιώνετε τα πάντα με όλες σας τις αισθήσεις. Γιατί η αυτοκράτηρα είναι άμεσα συνδεδεμένη με τις αισθήσεις, καθώς επίσης μπορεί ακόμα να προαναγγέλει εγκυμοσύνη, γάμο. Λοιπόν, δεν ξέρω τι από όλα αυτά μπορεί να είναι έκπληξη. Εγώ εύχομαι για ό,τι και αν επιθυμεί ο καθένας σας να σας φέρει όλα αυτά τα υπέροχα, γιατί εντάξει είναι μία από τις, θεωρώ εγώ, ωραιότερες κάρτες που έχουμε, θετικότερες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Μήνυμα. Μα ήρθε και το άρμα τώρα να μας πάρει. Να μας πάρει να φύγουμε το άρμα. Πω. Δεν το πιάνει κανείς εδώ. Είναι χαμός. Ο φαέθων είναι. Λοιπόν, άρμα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου. Πολλές φορές το άρμα μιλά για καταστάσεις οι οποίες μεταξύ τους είναι αντίθετες, καταστάσεις, άνθρωποι. Κάποιες φορές μιλά και για υπερβολικό συναίσθημα και ότι χρειάζεται να το κοντρολάρετε, αν ισχύει για σας. Είναι μία κάρτα θριάμβου και νίκης, αρκεί όμως να υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές. Όσον αφορά τις ανθρώπινες σχέσεις, επειδή ακριβώς μπορεί να αναφέρεται σε καταστάσεις που έχουν μεγάλες αντιθέσεις μεταξύ τους, συμβουλεύει
να βρεθεί η χρυσή τομή. Μπορεί να υποδηλώνει σχέσεις που είστε σε μεγάλη απόσταση μεταξύ σας, ακόμα και σε άλλη ήπειρο, σε άλλο κράτος, σε άλλη ήπειρο. Μπορεί να υποδηλώνει σχέσεις που ο ένας από τους δύο είναι παντρεμένος, ο ένας από τους δύο είναι πολύ μεγαλύτερος από τον άλλον. Γενικά, οτιδήποτε μπορεί να είναι εμπόδιο. Εσάς θα δω μόνο. Κρίση. Τι γίνεται ρε παιδιά σήμερα με την κρίση? Οκ. Δεύτερη φορά. Δεύτερο άνοιγμα, την ανοίγουμε πάλι την κρίση. Οκ. Η κρίση λοιπόν της Μεγάλης Αρκάνας είναι σαν να στέλνει το μήνυμα ότι θέλετε μία δεύτερη ευκαιρία πάνω σε κάτι. Τώρα αυτό αφορά μία σχέση, δεν είναι βέβαια μόνο αυτό. Αυτό είναι το καρμικό κομμάτι της κάρτας. Γιατί είναι μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Η καρμικότητά της έγκυται ακριβώς σε αυτό, ότι δίνει την ευκαιρία να εξηλαιωθούμε και να εκπληρώσουμε καρμικά χρέη που έχουμε είτε απέναντι στον εαυτό μας είτε απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Έχει μία μεταμορφωτική δύναμη εσωτερική και επιφέρει αλλαγές, επιφέρει αναγέννηση, αφύπνιση καταρχάς. Και πραγματικά έχει πολύ μεγάλη δύναμη η ενέργεια της κάρτας και μπορεί να μας οδηγήσει ακόμα και στο να ανακαλύψουμε τον πραγματικό μας σκοπό σε αυτή τη γη. Πολλές φορές μπορεί να εκδηλώνεται η κρίση μέσα μας, η ενέργειά της, ως ένα δίλημμα ή ότι ξέρουμε έναν δρόμο μέχρι σήμερα ας πούμε και ξαφνικά μας έρχεται και μία άλλη σκέψη μες στο μυαλό και εκεί αρχίζουμε και προβληματιζόμαστε. Λοιπόν, δεν ξέρω τι από όλα αυτά σας αφορά και τι όχι. Πολύ δυνατή κάρτα σε κάθε περίπτωση. 9 πεντάκτηνα. Εδώ λοιπόν έχουμε έναν άνθρωπο που είναι μια κάρτα αυτονομίας και ανεξαρτησίας, παιδιά, εδώ, έτσι. Γι' αυτό το λόγο, επειδή είναι και εννιάρη και συνδέεται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας, πολλές φορές δηλώνει και τον κατ' επιλογή Εργένη ή Εργένισσα. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση πάντως δείχνει τον άνθρωπο που είναι αυτόνομος, αυτάρκης, πολλές φορές και εσωστρεφής, έχει φτιάξει έναν πολύ ωραίο χώρο. Μέσα στο σπίτι του θέλει να νιώθει ασφάλεια, σταθερότητα, σιγουριά. Είναι πολύ σημαντικό για αυτόν τον άνθρωπο να νιώθει έτσι. Και βεβαίως είναι ένας άνθρωπος που φροντίζει πάρα πολύ τον εαυτό του, τον προσέχει, είναι ένας ολοκληρωμένος άνθρωπος. Δεν περιμένει να γνωρίσει κάποιον άλλον ή αυτό το τραγικό λάθος που ονομάζουμε το άλλο μου μισό. Δεν υπάρχει άλλο μισό. Υπάρχει το άλλο ολόκληρο. Ο σκοπός μας πρέπει να είναι πάντοτε να γινόμαστε ολόκληροι. Και εδώ έχουμε ένα ολόκληρο. Για να δούμε τώρα. Ποιος είναι, τι... Παιδιά, δεν το πιστεύω. 2 εννιάρια και ζευγάρι. Ζευγάρι, ναι. Okay. Ναι, συνήθως, και όχι και στην κλασική ταρό, το 9 πεντάκτηνο συνήθως απεικονίζεται με γυναίκα και το 9 κούπα με άντρα. Έχουμε λοιπόν ένα ζευγάρι που είναι 2 ολόκληρα, παιδιά. Φοβερό είναι εδώ. Οκ, αυτό είναι μια πραγματική έκπληξη για μένα τουλάχιστον. Λοιπόν, 9 κούπα. Μία κάρτα
πολύ θετική, το είδατε και το χαμόγελο τεράστιο, εδώ είμαστε πιο σοβαροί γιατί είμαστε στα πεντάκτηνα, εδώ όμως στις κούπες είμαστε πιο χαλαροί, χαμογελαστός είναι, ευτυχισμένος είναι, έχει αυθονία στα πάντα και προπάντων έχει αυθονία στο να νιώθει καλά με τον εαυτό του έτσι όπως είναι για αυτό που είναι. Άρα έχουμε ένα ζευγάρι εδώ, παιδιά. 2 ολόκληρα. Τι θα κάνουν αυτά τα 2 ολόκληρα? Βασίλισσα κούπα. Τι υπέροχη απεικόνηση έχεις αυτή την ταρό. Τι υπέροχη απεικόνηση. Μάλιστα, πολύ εντυπωσιακά εξελίσσεται το άνοιγμά σας. 6 σπαθί. Και νομίζω πως όντως η έκπληξη σας πλησιάζει. Ακόλουθος σπαθί. Δεν τον πολύ θέλαμε τώρα αυτόν. Ούτε αυτό το θέλουμε. 7 σπαθί. Λοιπόν, παρόλα αυτά τι να κάνουμε, αφού τις άνοιξα πρέπει να τις ερμηνεύσω κιόλας. Για να δούμε λοιπόν, εδώ θεωρώ ότι με κάποιον άνθρωπο έχετε παρεξηγηθεί, τα έχετε τσουγκρίσει, έχετε χωρίσει, κάτι από όλα αυτά. Είστε και οι 2 πολύ ισχυρές προσωπικότητες, γιατί ακριβώς είστε ολοκληρωμένοι άνθρωποι και δεν περιμένετε κανέναν να αγκιστρωθείτε πάνω του ή πάνω της. Όταν λοιπόν είμαστε 2 ολόκληροι άνθρωποι, δεν κάνουμε και πολύ εύκολα συμβιβασμούς, έτσι απαιτούμε κάποια στοιχειώδη πράγματα από το σύντροφό μας. Υπάρχει όμως αγάπη ανάμεσά σας. Υπάρχει αγάπη. Και εδώ με το 6 σπαθί το θεωρώ δεδομένο ότι θα αποκατασταθεί η σχέση σας. Γιατί το 6 σπαθί φέρνει ισορροπίες, φέρνει αρμονία, φέρνει αυτήν την ηρεμία μετά την καταιγίδα. Το ουράνιο τόξο που βγαίνει μετά την καταιγίδα. Το λιμανάκι που ψάχνει να βρει το καράβι το οποίο έχει πέσει σε μια φουρτούνα και έχει βασανιστεί πάρα πολύ. Βέβαια υπάρχουν κάποια σημαντικά εμπόδια ανάμεσά σας. Τα ξέρετε πιστεύω πολύ καλύτερα από μένα. Γιατί έχουμε αφενός ότι μπορεί να σας παρακολουθεί αυτός ο άνθρωπος ή εσείς να παρακολουθείτε ή να έχετε τσακωθεί, να έχετε χωρίσει πραγματικά άσχημα, να έχετε πει λόγια και από την άλλη μπορεί ανάμεσά σας να υπήρξε απιστία, ένας από τους 2 δηλαδή, ή απιστία ή ψέματα ή οτιδήποτε. Ή επίσης, μια και η κάρτα στην καλύτερη της μορφή εδώ συνδέεται με τον κατ' επιλογή εργένη ή εργένισσα και αυτό το σενάριο επίσης είναι πιθανό. Γιατί το έχουμε και στις 2 κάρτες εδώ, τα 9 συνδέονται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας και είναι κάρτες που δηλώνουν τον κατ' επιλογή εργένη ή εργένισσα. Για να δούμε τι θα γίνει τελικά. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Είναι ο βασιλιάς μπαστούνι εδώ που ονομάζει το δημιουργό. Παιδιά, τι λες τώρα, 3 στα 3. Εντάξει. 3 στα 3, παιδιά, όλα θα αποκατασταθούν τα πάντα μεταξύ σας. Έχουμε 3 υπέροχες κάρτες, δηλαδή σήμερα η ταρό του όσο σας έχει λατρέψει απεριόριστα, έχω να σας πω, γιατί έχουμε την κάρτα της αρμονίας, έκανα αναφορά στην αρμονία εδώ, με το 6 σπαθί. Έχουμε τον δημιουργό, που είναι το πάθος. Και έχουμε και το ετοιμάσου να ανθίσεις. Οπότε αυτές εδώ οι κάρτες πραγματικά εξαλείφονται από όλες αυτές εδώ τις υπέροχες ενέργειες. Εγώ λοιπόν βλέπω έτσι και επιστροφή
Δεν αποκλείω φυσικά και το ενδεχόμενο να είναι μια καινούρια γνωριμία και να συναντηθείτε κάπου έξω, σε ένα εστιατόριο, δεν ξέρω πού, κάπου, κάπου έξω πάντως, να συναντηθείτε, να υπάρξει αυτή η σύγκρουση, πώς υπάρχει κάποιες φορές που κάποιος άνθρωπος μας έλκει και ερχόμαστε σε σύγκρουση μαζί του. Δεν ξέρω, οι άνθρωποι έχουμε περίεργους τρόπους μερικές φορές να δείχνουμε το ενδιαφέρον μας για τον άλλο. Έχουμε όμως πάρα πολύ ωραία στοιχεία. Εντάξει, και να τσακωθείτε μπορεί και ψέματα να πείτε μεταξύ σας. Μας ενδιαφέρει το αποτέλεσμα και το αποτέλεσμα 3 στα 3 υπέροχο, καταπληκτικό. Πάρα πολύ ωραία. Και φυσικά, ναι, όντως το πιστεύω ότι όλο αυτό για σας θα είναι μια πολύ μεγάλη έκπληξη. Δεν είναι κάτι το οποίο το περιμένετε, γι' αυτό και θα είναι έκπληξη. Και το εύχομαι ολόψυχα σε όποιον και σε όποια το επιθυμεί. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποια θα είναι η δική σας η έκπληξη. Καταπληκτική κάρτα, υπέροχη. Εδώ δίνεται στην ταρό του όσο δίνεται η έμφαση στην φιλία. Αλλά εγώ θα το ανοίξω παραπάνω. Γιατί είναι αντίστοιχα το 2 κούπα. Και το 2 κούπα σαφώς και μπορεί να εμπεριέχει το στοιχείο της έκπληξης. Και θα σας εξηγήσω αμέσως το γιατί. Γιατί μπορεί να αναφέρεται ακόμα και σε επανασύνδεση με κάποιον άνθρωπο που μπορεί να ήσασταν μαζί και να έχετε χωρίσει. Μπορεί να αναφέρεται σε μια καινούρια γνωριμία την οποία σίγουρα δεν περιμένετε μια τόσο ιδανική και απόλυτη γνωριμία, γιατί εδώ έχουμε το απόλυτο τέριασμα, το απόλυτο ζευγάρι. Φυσικά μπορεί να αναφέρεται και σε μια εξαιρετική φιλία και σε μια συνεργασία. Επίσης εξαιρετική, ισότιμες σχέσεις, αμοιβαίες, ισορροπημένες σχέσεις. Αλλά και στο ερωτικό δεν μπορούμε να τα αφήσουμε απ' έξω. Είναι πάρα πολύ σημαντική κάρτα στα αισθηματικά ανοίγματα. Για πάμε να δούμε εδώ τι γίνεται λοιπόν με εσάς. Πύργος. Κάρτα βάσης είναι ο πύργος, δική σας κάρτα. Άρα αυτό εμένα μου λέει ότι κάποιες και κάποιοι που μπορεί να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα είναι γιατί όντως επιθυμείτε επανασύνδεση. Δεν έχετε αποδεχτεί ένα χωρισμό που είχατε στη ζωή σας. Ή για κάποιους άλλους έχετε χάσει την εργασία σας και περιμένετε να βρείτε εργασία. Εμένα κυρίως για χωρισμός μου κάνει εδώ. Αυτή την αίσθηση έχω. Αλλά θα το δούμε. Wow. Ο τρελός. Ετοιμαστείτε, έρχονται τα καινούρια ξεκινήματα στη ζωή σας. Και πραγματικά μπορεί και να μην τα περιμένετε, να είναι έκπληξη. Σας εύχομαι μέσα από την ψυχή μου να είναι η πιο υπέροχη έκπληξη που έχετε λάβει μέχρι τώρα. Και ακολουθεί η Βασίλισσα Κούπα. Παιδιά, εντάξει, αγάπες εδώ, πολλές αγάπες έχουμε. Πολλές αγάπες. 10 πεντάκτηνα.
Θα σας παντρέψω κιόλας, το βλέπω το θέμα. Τι έγινε εδώ, παιδιά, σήμερα? Λοιπόν, εδώ τι έχουμε? Εδώ έχουμε τον ερημίτη. Εδώ τι έχουμε? 8 πεντάκτηνα, μάλιστα. Και 10 μπαστούνι. Οκ, εντάξει, έχω εικόνα εδώ τι γίνεται. Είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα, υπάρχει όμως μεγάλη αγάπη. Να δούμε λίγο τα ζώδια. Έχουμε το ζώδιο της Παρθένου και το ζώδιο του Καρκίνου εδώ. Είναι πολύ πιθανό λοιπόν ο άνθρωπος έτσι, να υπάρχει, να ήσασταν σε σχέση ή να ενδιαφέρεστε για έναν άνθρωπο που είναι σε γάμο, παιδιά. Αυτός ο άνθρωπος σκέφτεται βέβαια πάρα πολύ έντονα ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας. Σας αγαπάει πάρα πολύ, πάρα πολύ. Νιώθει πάρα πολύ μόνος ή μόνη μακριά σας. Ξέρει ότι υπάρχουν πολλές δυσκολίες. Ξέρει ότι χρειάζεται πολύ μεγάλος κόπος και πολύ μεγάλη προσπάθεια προκειμένου να είστε μαζί. Παρόλα αυτά θα κάνει οπωσδήποτε μία κίνηση προς εσάς και αυτό προφανώς είναι το στοιχείο της έκπληξης, γιατί φαντάζομαι ότι δεν το περιμένετε. Άρα είμαστε και σε απόλυτη αρμονία, συντονισμό με την πρώτη κάρτα που ανοίξαμε από την ταρό του Όσο και εδώ με το 10 μπαστούνι φαίνεται ότι ο άνθρωπος αυτός είναι υπερβολικά κουρασμένος ή κουρασμένη. Έχουν πάρα πολλές ευθύνες, πάρα πολλές υποχρεώσεις και πραγματικά έχουν γονατίσει. Έχουν λυγίσει κάτω από το βάρος αυτών των υποχρεώσεων. Μπορεί να νιώθουν κόπωση, ακόμα και υπερκόπωση, μπορεί να νιώθουν και θυμό επίσης, που τόσα πολλά βάρη έχουν πέσει επάνω τους. Για να δούμε παρακάτω εξέλιξη, αν και εφόσον υπάρξει. Μάλιστα, εδώ στη συγκεκριμένη ταρό είναι, ονομάζεται comparison, έχει να κάνει με σύγκριση εδώ και θα σας το εξηγήσω μισό λεπτό. Εδώ έχουμε το letting go και εδώ έχουμε την ωριμότητα. Βασίλισσα πεντάκτηνο δηλαδή έχουμε εδώ. Λοιπόν, βλέπετε δύο κορμούς. Ο ένας είναι από δέντρο, με την κλασική έννοια όπως το ξέρουμε, και το άλλο είναι μπαμπού. Και βλέπετε πόσο μεγάλη διαφορά υπάρχει ανάμεσα στους δύο κορμούς. Και αυτό είναι και που θίγει η κάρτα, δηλαδή ότι δεν μπορούμε ποτέ να συγκρίνουμε ανώμια πράγματα μεταξύ τους, γιατί πού θα καταλήξουμε? Σε αδιέξοδο φυσικά. Δεν έχει κανένα νόημα. Τώρα δεν ξέρω ποια ακριβώς μπορεί να είναι η σύγκριση, ο συσχετισμός, και επειδή δεν μου πολύ καλοκάθεται, θα περάσω στην ερμηνεία από την κλασική ταρό, όπου είναι η κάρτα της ήττας. Αποχωρώ ηττημένος ή ηττημένη. Είναι αυτό το δεν την παλεύω άλλο. Έχω δώσει πάρα πολλές μάχες, έχω προσπαθήσει να είμαστε μαζί, τα εμπόδια μεταξύ μας είναι ανυπέρβλητα. Θέλω να είμαστε μαζί. Πιστεύω ότι είμαστε το απόλυτο ζευγάρι, αλλά τι να κάνω? Οπότε, κάποιος από τους δυο σας γυρίζει την πλάτη του και φεύγει. Και αυτό είναι μία κίνηση σοφή. Γιατί σέβομαι το συναίσθημα της αγάπης και του έρωτα.
Αλλά όταν δεν μπορώ να είμαι με κάποιον άνθρωπο, κρατώ τις όμορφες στιγμές που έχω ζήσει μαζί του και από εκεί και πέρα προχωρώ παρακάτω. Γιατί εκτός αν πάρω απόφαση ζωής, ότι κοίτα να δεις, εγώ τέλος, αυτόν τον άνθρωπο αγάπησα στη ζωή μου και θέλω μόνο να είμαι μαζί του. Άμα δεν είμαι μαζί του, δεν θέλω να είμαι με κανέναν άλλον, η ζωή μου έχει τελειώσει κλπ. Αυτό επίσης είναι μια προσωπική επιλογή. Όμως εδώ η κατεύθυνση που μας δίνουν οι κάρτες είναι ότι ως προϊόν πολύ ώριμης σκέψης είναι το αφήνω πίσω μου. Κρατώ όλα τα όμορφα, αλλά συνεχίζω. Αυτά για σας αγαπημένες και αγαπημένοι. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.